Λοιπόν, έλεγα Κατερίνα ότι 12 ψήφισαν, αναμένεται που ήταν προγραμματισμένο να προσγειωθούν αεροσκάφη στη Λάρνακα, ότι θα φτάσουν στην Πάφο. Έχουν αρχίσει ήδη να φτάνουν στην Πάφο. Ενώ σε ό,τι αφορά τις αναχωρήσεις δεν έχουν ακυρωθεί και μάλλον είναι σε στάση αναμονής οι ΕΡΜΕΣ μαζί με τις αεροπορικές εταιρείες για να δούμε πότε θα τελειώσει αυτή η ιστορία για να πραγματοποιηθούν με κάποια καθυστέρηση. Λοιπόν, σε ευχαριστώ Πανίκο και σένα. Πάμε στο Προεδρικό Μέγαρο και στη συνάδελφο τη Στέλλα τη Μιχαήλ, η οποία βρίσκεται εκεί στο Προεδρικό, καλύπτει την επίσκεψη του Προέδρου του Ευρωκοινοβουλίου στην Κύπρο, του Μάρτιν Σούλτς. Έχει όμως πληροφορίες και για το ζήτημα αυτό της αεροπειρατείας. Στέλλα. Άρχισε μια τηλεφωνική επικοινωνία του Προέδρου της Δημοκρατίας μαζί με τον Πρόεδρο της Αιγύπτου, του κυρίου Σίση, και εν αναμονή και της έναρξης αναμενόταν να αρχίσει γύρω στις 10 η διευρυμένη συνάντηση με τους συνεργάτες του. Ο Πρόεδρος Αναστασιάδης και ο κύριος Σούλτς δεν έχουν αρχίσει ακόμα οι διευρυμένες συνομιλίες. Γίνεται χειρισμός για το σοβαρό γεγονός το οποίο εκτιλήσεται στο αεροδρόμιο της Λάρνακας. Μέχρι πριν από λίγο, σε ό,τι αφορά τους αριθμούς, οι πληροφορίες που έφταναν και κοντά μας ως πληροφορία που είχαν οι κυπριακές αρχές για τον συνολικό αριθμό επιβαινόντων στο αεροπλάνο, έκαναν λόγο για 55 επιβάτες και 7 μέλες πλήρωμα. Αυτό ήταν ως πληροφορία. Θα δούμε πώς θα είναι τελικά όντως ο αριθμός, αλλά η πληροφορία που είχαν οι κυπριακές αρχές μέχρι πριν από λίγο σε αριθμούς ήταν αυτό. Σύμφωνα με πληροφορίες μας υπάρχει ενδιαφέρον και από κράτη της περιοχής για τις εξελίξεις εδώ στην Λάρνακα. Είναι ένα ανησυχητικό γεγονός, είναι υπό παρακολούθηση εν αναμονή της διαμόρφωσης και των αιτημάτων του αεροπειρατή ή και συνεργατών του, αν είναι ένας ή περισσότεροι. Αυτό δεν είναι 100% διακριβωμένο ακόμα. Είναι λοιπόν μια εξέλιξη η οποία τη χάνει χειρισμού από τις αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας. Το παρακολουθεί στενά η κυβέρνηση σε διαβούλευση και με την Αιγυπτιακή κυβέρνηση. Του τηλεφωνήματος του Πρόεδρου Αναστασιάδη με τον Αιγύπτιο Πρόεδρο είχε προηγηθεί και τηλεφωνική επικοινωνία του Υπουργού Εξωτερικών του κ. Κασουλίδη με τον Αιγύπτιο ομολογό του. Και θα δούμε πώς θα εξελιχθούν τα πράγματα. Είμαστε, όπως είπαμε, ουσιαστικά εν το μέσο και της επίσκεψης του κυρίου Σούλτς, ο οποίος είναι στο γραφείο του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Ήταν να γίνουν από πλευράς του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και του κυρίου Σούλτς, ενδεχομένως πλέον να υπάρξει, αναμένουμε και κάποια τοποθέτηση για επίσημη πλέον σε ό,τι αφορά και τα γεγονότα τα οποία εκτιλήσονται. Κατά τα λοιπά, ο κύριος Σούλτς... Στέλλα, πριν περάσουμε στα υπόλοιπα, επειδή αναφέρθηκες στα αιτήματα του αεροπειρατή, των αεροπειρατών, υπάρχει οποιαδήποτε πληροφόρηση για το τι ζητά, αν έχει ζητήσει κάτι? Μέχρι πριν από μερικά λεπτά, με βάση την πληροφόρηση που έφτανε μέχρι κοντά μας, Κατερίνα, πάντα με το τι ίσχυε μέχρι πριν από μερικά λεπτά, δεν είχε διατυπωθεί κάποιο αίτημα. Η επικοινωνία γινόταν μέσω του πιλότου. Είναι ένας ο αεροπειρατής ο οποίος είναι σίγουρο εντός, ενδεχομένως με βάση λόγω και του τρόπου με τον οποίο γινόταν η επικοινωνία και εκτελισόταν το όλο σκηνικό. Δεν ήταν 100% η τοποθέτηση που γινόταν, που έφτανε και κοντά μας, ότι είναι μόνον ένας. Υπάρχουν υποψίες ότι ενδεχομένως όλοι οι επιβάτες της πτήσης MS-181 έχουν απελευθερωθεί εκτός από το πλήρωμα που είναι και οι 5 ξένοι. Όπως μας είπε νωρίτερα και ο κύριος Χαριτός από την αίθουσα σύνταξης, έχει αρχίσει μια συνδιαλλαγή, διαβουλεύσεις ανάμεσα στις αρχές και στον αεροπειρατή, να δούμε τι αιτήματα θέτει. Λοιπόν, εδώ στο στούντιο μαζί μας παρακολουθούμε και τις εικόνες. Είναι οι πρώτες εικόνες, όπως σας είπαμε και νωρίτερα, από το αεροδρόμιο της Λάρνακας. Και είναι το αεροσκάφος, το οποίο έχει εκδηλωθεί η αεροπειρατή, αυτό των Αιγυπτιακών αερογραμμών. Εδώ στο στούντιο μαζί μας